Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε δωρεάν καταχώρηση της ιστοσελίδας μας στον ελληνικό κατάλογο weblist.gr. Οι καταχωρήσεις, όπως γνωρίζουμε, έχουν ιδιαίτερη σημασία για τις μηχανές αναζήτησης και τη βελτιστοποίηση της ιστοσελίδας μας ως προς την κατάταξη στις μηχανές αναζήτησης, γιατί οι μηχανές αναζήτησης κάθε link που βλέπει τη ιστοσελίδα σας σε κάποια άλλη σελίδα στο διαδίκτυο το θεωρεί σαν μία ψήφο εμπιστοσύνης προς τη σελίδα σας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν καταχωρήσετε το site σας σε 5 σελίδες καταλόγους ελληνικούς με επιχειρήσεις και ιστοσελίδες, η Google αυτό που θα δει είναι ότι 5 ελληνικοί καταλόγοι εμπιστεύονται την ιστοσελίδα σας και οπότε θα σας ανεβάσει υψηλότερα στην κατάταξη έναντι κάποιων άλλων που δεν έχουν τα αντίστοιχα backlinks από ελληνικές ιστοσελίδες. Οπότε κάθε backlink είναι μία ψήφο εμπιστοσύνη στη σελίδα μας. Μας ενδιαφέρει να έχουμε όσο περισσότερα backlink, ώστε η Google να δει ότι το site μας είναι ένα site το οποίο το εμπιστεύονται και άλλα site και βάζουν link μέσα τους που οδηγεί στο site μας. Αυτή τη διαδικασία το weblist.gr μας δίνει τη δυνατότητα να την κάνουμε δωρεάν, πατώντας το κουμπί δωρεάν καταχώρηση ιστοσελίδας, και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να κερδίσουμε ένα επιπλέον backlink χωρίς να κάνουμε τίποτα από μια ελληνική ιστοσελίδα. Παίζει ρόλο και από πού θα είναι ο κατάλογος επιχειρήσεων. Θέλουμε να είναι από Ελλάδα ώστε να ανέβουμε στην ελληνική μηχανή αναζήτησης. Και το weblist μας δίνει αυτή τη δυνατότητα δωρεάν, πατώντας από το μενού δωρεάν καταχώρηση της ιστοσελίδας. Αυτό που ζητάει το weblist.gr σαν αντάλλαγμα και το δίκτυο που διαφημίζεται μέσα στο weblist.gr είναι να κάνουμε και εμείς ακριβώς το ίδιο που θα κάνει το weblist για εμάς σε κάποιον από τους διαφημιζόμενους μέσα. Δηλαδή να βάλουμε ένα backlink και εμείς, άμα πάμε εδώ στο βήμα επόμενο θα το δούμε, λέει τοποθετήστε το παρακάτοικο κώδικα HTML στον ιστότοπό σας. Αυτό που μας ζητάει δηλαδή είναι να βάλουμε εμείς αυτό εδώ το δείγμα κώδικα HTML μέσα στην ιστοσελίδα μας, και αφού το κάνουμε αυτό και επιλέξουμε ότι έχουμε ολοκληρώσει την ενέργεια, δηλαδή έχουμε τοποθετήσει τον παραπάνω κώδικα HTML στην ιστοσελίδα μας, πατάμε το κουμπί επόμενο. Είναι σημαντικό αυτό να το κάνουμε, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Πρέπει να τοποθετήσουμε το backlink του άλλου διαφημιζόμενου από το δίκτυο της weblist μέσα στην ιστοσελίδα μας, και με το που το κάνουμε αυτό και πατήσουμε το κουμπί επόμενο, βλέπουμε ότι μπορούμε να καταχωρήσουμε την ιστοσελίδα μας, να γράψουμε το όνομά μας, τη διεύθυνσή μας, τον τίτλο, που εδώ είναι σημαντικό να πούμε ότι πρέπει να βάλουμε όσες περισσότερες λέξεις κλειδιά μπορούμε, να είναι ένας πλούσιος τίτλος σε λέξεις κλειδιά. Εδώ θα βάλουμε το link της σελίδας μας. Καλό είναι να βάλουμε το κεντρικό domain και εδώ θα βγάλουμε μια περιγραφή της ιστοσελίδα μας, που και αυτή βοηθάει στο να κατανοήσει καλύτερα η μηχανή αναζήτησης περί τίνος πρόκειται η σελίδα μας. Εδώ μας ζητάει το weblist να βάλουμε και το URL που έχουμε τοποθετήσει τον σύνδεσμο backlink του άλλου διαφημιζόμενου, ώστε να πατήσουμε επόμενο και να γίνει έγκυρη η καταχωρήση και να εμφανιστούμε και εμείς μέσα στον κατάλογο του weblist, δηλαδή να κερδίσουμε το backlink από το weblist. Από ό,τι βλέπουμε εδώ δεν το έχουμε συμπληρώσει, μας βγάζει σφάλματα. Με το που το συμπληρώσουμε αυτό, πηγαίνοντας πίσω στην αρχική σελίδα του weblist, θα έχουμε εμφανιστεί και εμείς κατευθείαν, άμεσα, χωρίς κάποια έγκριση, στον κατάλογο του weblist.gr και θα έχουμε κερδίσει το backlink από αυτόν τον ελληνικό κατάλογο, το οποίο θα φανεί μετά μέσα και στο Google Console και θα καταγραφεί σαν backlink, το οποίο θα προσμετρήσει στην κατάταξη στις μηχανές αναζήτησης, ανεβάζοντας το site σας ακόμα πιο ψηλότερα.